Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Νομίζω ότι είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα κάνουμε το part 3 από το εγκαταλειμμένο στρατόπεδο. Και δίπλα μου είναι ο φίλος μου, ο Γιώργος. Yeah, hello guys! Λοιπόν, πάμε να εξερευνήσουμε και άλλα σπίτια μέχρι το... Ωραία, let's go. Λοιπόν, αν τελειώσει αυτή η σειρά με το εγκαταλειμμένο στρατόπεδο, πείτε μου κατά στα σχόλια που άλλο θέλετε να πάμε στην Δράμο μόνο εγκαταλειμμένα σπίτια. Μπορείτε να μας βρείτε σπίτια και εγώ πάντα μαζί του θα είμαι. Όχι και πάντα, μπορώ να είμαι και μόνος. Μπορείς να είσαι και μόνος, αλλά στις περισσότερες φορές μπορεί να είμαστε και μαζί. Ωραία, εκεί πέρα είχαμε πάει, εκεί πέρα. Ναι. Τώρα σε αυτά τα σπίτια θα πάμε τώρα. Βλέπεις μπορούμε να πάμε κάπως. Εκεί πέρα δεν μπορούμε, αλλά εδώ δεν ξέρω αν έχει κανένα δρομάκι. Έχω πάει. Τώρα δηλαδή εκεί πέρα θα πάμε. Όχι, αυτό δεν το είδα δει. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε, οπότε αναγκαστικά εκεί πέρα. Δηλαδή αυτά που γιατί πριν εσύ με είπες, αυτά που μπορούμε να μπούμε είναι 15 συν. Ή αυτά που είναι και μπλοκαρισμένα. Είπα έναν τυχαίο αριθμό. Και εγώ μπορώ να πω έναν τυχαίο αριθμό, δηλαδή να είναι 100.519. Δεν ξέρω πόσο είναι, γιατί δεν το έχω εξερευνήσει όλο. Μέσα σε 3-4 χρόνια. Τώρα πάμε να το εξερευνήσουμε όλο. Ναι. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα κουδουνάκι στο Σταύρο. Στο παραφυσικά φαινόμενα Junior. Και μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο Σταύρος Gamer 168 και στο κανάλι Eurofan. Άμα γράψετε κάνω bundles νικητές στη Eurovision Eurofan, μπορείτε να το βρείτε. Και εμένα μπορείτε να με κάνετε follow αν θέλετε στο TikTok και το account που λέγεται Kerkel Ranch. Μπορώ να σας δείξω μετά το user αν θέλετε. Στο τέλος του βίντεο. Αν μείνετε δηλαδή. Ναι. Πολύ δρόμο έχουμε να ρίξουμε. Ναι, αλλά θα περάσουμε ωραία δηλαδή. Πόσες ακρίδες είναι αυτές, ακρίδες δεν είναι. Τσιτσίκια είναι. Τσιτσίκια. Ναι, οι ακρίδες δεν κάνουν θόρυβο. Δεν ήξερα, sorry. Δεν μπορούμε να μπούμε τώρα. Ή μπορούμε ή όχι. Βλέπω λίγο φυτά, αλλά δεν μπορούμε. Γιατί αν εδώ μπούμε από εκεί μέσα θα μπορούμε. Μπορούμε. Αυτά είναι λίγο τσιμπάνα, αλλά μην φοβάσαι. Αυτά λίγο αν τα σμπρώξεις. Καλά. Μόνο 2 πόρτες έχει. Κάτω το λίγο, κάτω. Και μετά το χωράσαι εδώ και έφτασε. Φακ. Περάσαμε εδώ μέσα. Ναι, ήταν και λίγο δύσκολο. Αρχικά μέσα. Εδώ μέσα πρέπει μικρό να είναι γιγάντιο. Κοίτα, εδώ μέρα. Άνε. Τσίπησαν πάντα όλοι μαλάκα. Όπα, νυχτερίδες, πουλιά. Δεν είναι νυχτερίδα. Πουλιά είναι. Δεν θέλω στην κάμερα. Παιδιά, δεν θέλω τι έπαθα. Ανάκι. Απ' τα φυτά, ρε. Περίμενα. Όχι, έξι πάμε. Ωραία, τώρα βάλε και φως. Κακό έφαλα. Πάμε. Φυλακίες είναι. Τι είναι? Μάλλον φυλακίες. Φυλακή είναι. What the fuck, nigga. Σαν τάξη φαίνεται. Όπα, Γιώργο. Τάξη ήταν. Τι έχω είναι καλέ. Κάτσε λίγο, κάνε λίγο εδώ την κάμερα, λίγο να ρίξω τέτοιο. Εδώ. Να το σκουπίσω. Να φύγω τα μαρτύρια. Εδώ δεν έχει τίποτα.
Έχει Εδώ παίζει κάτι να είναι. φυλακές είναι μάλλον. Σίγουρα γιατί. Κάτσε να πώς έχω να μην κλείσει. Yo, what the fuck. Έχει κι άλλο. Περίμενε, πώς. Έχει κι άλλο, καλέ. Ακόμα δύο. What the fuck. Έλα, χρειάζεται. Πρέπει να βρούμε κάτι πολύτιμο. Αλλά εγώ πρέπει να κάνω το Τίποτα άλλο. Απλά έχεις φωτογραφιές. Κάτι βλέπω εκεί πέρα. Εκεί μέσα έχει ρε. Πάμε. Μικρό είναι κι αυτό. Πάμε. Πάμε bro. Πάμε σε άλλο σπίτι. Το είναι λίγο... δεχόμαστε λίγο όπως το προηγούμενο και πήγα Μιχάη. Δεν έχω το σπίτι. Αχ, τρόμαξα. Αν δεν έχετε δει τα άλλα part, πάντε δείτε τα. Τώρα πώς το πιάσουμε εδώ τώρα. Μαλάκα. Αρχικά θα πάρω αυτό εδώ που με έχει τσιμπήσει, γιατί αυτό πονούσε πάρα πολύ. Μετά, Πρέπει να περάσω κι εγώ. κάτσε τώρα ρε. Επειδή μπορεί να πάω στο κομμάτι μου όχι. Απλά τα πατάμε. Είναι και αυτό, κάτσε. Αν το έχεις σκεφτεί ποτέ να τα πατήσουμε. Εντάξει ρε φίλε, δεν είμαι και τόσο ψηλά για να πατήσω. Πρόσεξε ρε, και εγώ είμαι εδώ. Αυτό μοιάζει σε ένα κύριο το τέτοιο που μοιάζει πολύ με ένα φίλο. Κύριο το ζω ρε, το μεγάλο. Ωραία. Τι τέλος. Έκανα λίγο λίγες αιμορραγίες. Πού γαμώ τα φυτά μου μέσα. Πάμε. Δεν σκέφτηκα ποτέ η φύση να με το κάνει αυτό. Πάμε. Την επόμενη, αυτό είναι λίγο επικίνδυνο. Αλλά εκεί πέρα κάτι λέει πώς να με το θυμάσαι λίγο. Αν βλέπεις. Γιατί λέει. Κάτι εκεί πέρα πάμε. Αποθήκη υλικών. Εκεί το λίγο. Περνείτε. Αποθήκη υλικών. Πήραν και λίγο νερό. Νερό. Έχει και εκεί, αλλά δεν μπορούμε να περάσουμε. Κοίτα, αυτά τα μάζευαν οι μαύροι τότε από τους Αμερικάνους ρε. Για να πάμε. Που τους βαρούσαν. Καλά εντάξει, αυτό το είπε μόνο για joke. Τώρα αρχίζουμε και βγαίνουμε λίγο από την δράμα. Αφού είναι ήδη έξω από τη δράμα. Σχεδόν. Έξω είμαστε Τώρα ήδη. είμαστε λίγο έξω από το κέντρο. Όχι. Είμαστε λίγο πιο έξω από το ημίκεντρο. Που είναι εκεί τα σύνορα της δράμας με τις άλλες πόλεις. Με τα άλλα χωριά εννοώ, sorry. Sorry, I do not speak West. Σκάσουμε τα αγγλικά. Okay, gang, I will shut the fuck up with the English. Είναι τεράστιο διάδρομο που θα κάνουμε 100 ώρες. Οι σκίες μας. Πρώτο αριστερό μου πόδι τα έχει πάθει όλα. Εδώ μπορούμε και δεν μπορούμε να πούμε. Αρχικά πρώτον Μπορούμε. αλλά είναι λίγο σκοτεινό, έτσι. Δεν πέρασε. Δεν πρέπει να μου ακουμπήσει χώμα. Τώρα έχει μέλης. Α, έχω πει εδώ μέσα. Ναι, στο πρώτο part. Να, η κουσίνα. Έλα κύριε να θες λίγο. Oh no, no. Oh, what the fuck. Κοίτα, πώς έχει
καφέ εδώ πέρα. Μπορείς να μου δώσεις λίγο τα κορδόνια. Δεν ξέρω, σε δεν είναι φίλο, το έχω πει. Σε δεν αλλιώς. Τσάκι. Όπως το δείξα και στο πρώτο part. Το νερό που έχει λίγο τώρα. Εδώ ήταν κιόλας σαν ένα μεγάλο σαλόνι. Και Και όχι- τραπεζαρία, μη σου Ναι, πω. κάπως έτσι. Δηλαδή, και η τραπεζαρία γίνεται. Εδώ ήταν μια κουζίνα και είναι μια τραπεζαρία. Ναι. Η αλήθεια είναι όμως αυτό κανένας δεν το έχει. Μπορείς να φτιάξεις και μια πίνη καΐνης. Εκεί το είχα ελέγξει. Εκείνο το Πώς κτίριο. ακόμα, είσαι μια εκκλησία ρε. Ένα εκκλησιάκι, κοίτα λίγο. Το έχω δει. Ωραίο πράγμα. Περίμενε να δώσω το κορδόνια. Πάρω εγώ την κάμερα. Μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Έχεις βγάλει φωτογραφία, καλέ. Μπρο, εγώ θέλω να το πάρω πλάτη. Δεν ήθελα. Οκ. Θυμάσαι εκείνο το χοντρό σπίτι που είχαμε δει. Ναι. Το χοντρό. Εσύ το ονόμασες έτσι. Το χοντρό σπίτι που απλά δεν ήταν ούτε ένα εκατοστό, μπρο. Πάμε. Μπρο, ήταν σε χαρτί απλά. Δεν σταμάτησε να μωράγεις, τουλάχιστον. Εσύ μωράγεις καθόλου. Μόνο αυτό που το έπαθα κάτω στο δρόμο που έμεινα με το χώρο. Δεν έχω το πόδι μου πώς είναι. Είναι αερομοραγίες εδώ πέρα. Είναι εδώ οι γρατζουνιάες. Είναι εδώ οι γρατζουνιές. Μαλάκα. Το αριστερό μου πόδι απλά τα έχει πάθει όλα. Πώς είναι. Μάλλον δεν μπορούμε να πούμε. Και κάποιος είναι εκεί. Όλοι μπαίνουν εδώ. Το έχεις σκεφτεί αυτό ποτέ. Ναι, γιατί να πει όμως από το γραφείο. Θα έλεγα το εξερευνήσει και αυτός μάλλον όπως κι εμείς. Μήπως είναι κανένα σιγουριτάς, μπορεί και τέτοιο να είναι. Όχι. Τόσα χρόνια που μπαίνω εδώ μέσα δεν υπήρχε ούτε ένα securitas. Εδώ μέσα μπρο δεν μπαίνουμε. Ούτε για πλάκα. Άκη- Οπα! Δες το. Τι μέσα. Έχω και λίγο μοιοπία. Τεράστιο είναι, καλέ. Το δωμάτιο ναι, το βλέπω τεράστιο, εντάξει. Τώρα, Α, που εδώ έχει πολλά τέτοια ζητήματα. Έχει ένα σκηνικό. δεν πειράζει, καλέ. Δεν θα μας κυνηγήσει. Σίγουρα μην το βάλαμε στην υγεία, γιατί τώρα... Όπα, βλέπει εδώ πέρα και λέει, όπα, τώρα κάτι τα κάνω. Δεν θα το σκεφτεί. Τόσα χρόνια που μπαίνω εδώ μέσα γιατί δεν με έχει κυνηγήσει ούτε ένα σκυλί. Γιατί μπαίνουν όλοι εδώ μέσα. άνθρωποι και αβά. Έχεις τη δράμα εδώ μέσα, τι θέλεις. Κάτι εδώ τώρα τι λέει, κάτι λέει τι κάνει. Μήπως είναι κανένα γραφείο, δεν ξέρω. Ό,τι και έχω. Γιατί ποτέ δεν έχω περάσει εδώ, από εδώ. Πρώτη φορά περνάω. Είχα δει κάτι σκατά που μοιάζανε με σήμα ginger. Τι λέει ήταν. Ω, what the fuck. Κάτι έχει εκεί μέσα. Τι. Στρατιωτικά κύρια πόλης δράμας αριθμό μήτρο 8881. Αυτό εδώ τι έχει να το ρίξουμε λίγο. Όχι. Μήπως έχει καλά όργανο εδώ. Φαντάζομαι να αφήσω από εδώ σίγουρα θα πατάς. Κοίτα λίγο να πάω πλάκα. Ναι, σαν μια γάτα που να κοιτάει πάνω να μην κάτι άλλο. Τουαλέτα ήταν. Γι' αυτό πήγαινες κατά, εντάξει. Για κοίτα πως το καταλαβαίνεις τη τουαλέτα. Ποιος το κάνει? Πανιέρα. Μπρο, γιατί δεν το καταστράφηκε τόσο πολύ. Εντάξει, είναι κάτι λιβερό. Περίμενε, έχει και άλλους σπορ. Αλλά πρέπει και όλα, ρε φίλε. Δεν σου το κάνω βούλη. Του Αγίου Πού. Τουαλέτα, τι θέλω. Κουζίνα ξανά. Ναι, κουζίνα. Τραβάς βίντεο, Ναι. Έχει και άλλη πόρτα, καλέ.
Αφού δεν έχει τίποτα άλλο. Δεν πρέπει να το ελέγξουμε αν έχει κάτι. Δεν ξέρω. Από πίσω θα σας πω. Από πίσω είναι. Όχι. Εγώ τώρα και εγώ φοβάμαι, παιδί. Με μοραγώ σε 3 σημεία. Εντάξει, δεν έπαθα και τίποτα, παιδιά, μην ανησυχείτε. Καλά, θέλω να μην ανησυχούσα τέτοια, αλλά... Από εκεί. Έχει κι άλλο. Καλά. Δεν το είδε. Δεν με ξέρετε καν τους άλλους. Καλά, δεν είμαι και famous, εντάξει. Πρώτη φορά φαίνει άτομα στο κανάλι μου. Σε αυτό ειδικά. Είμαστε φίλοι για πολλά χρόνια. Τώρα μπήκα στο κανάλι του. Θυμάμαι μια φορά που είχα πει την μαμά του ότι ανέβαζε βίντεο επειδή δεν τον άφηνε κρυφά. Τώρα δεν θυμάται τι έγινε χθες, σαν και εμένα, αλλά εγώ θυμάμαι τι έγινε πριν 1 χρόνο μια άκυρη στιγμή. Anyways, πάμε. Και εγώ στο TikTok έχω μόνο 340 followers. Έχω 1000 και. Τουλάχιστον εγώ ακολουθώ λίγους, πολύ λίγους. Έχω 700 και. Όποιος πρώτος από εσάς με κάνει follow και με πει εγώ είμαι από το βίντεο που θα σας πω το username μου στο τέλος. Αν μείνουν μέχρι τότε, που πρέπει να μην έχουν μείνει μέχρι τώρα anyways, να δουν το username μου και όποιος με κάνει follow και με πει εγώ είμαι από το βίντεο του Σταύρου, θα του κάνω ένα follow back. Και μπορεί να μπει και σε ένα βίντεο. Αυτό. Να μου πει τι βίντεο να κάνω για αυτόν, δηλαδή να το κάνω follow ή κάτι τέτοιο. Αν δεν είναι από τη δράμα. Ουσιαστικά. Δεν απογορεύεται δηλαδή, αν δεν είναι από τη δράμα. Αλλά Μακριά είναι από τη δράμα, από εκεί. Μάλλον μπορεί να μην είναι στην Αθήνα, μακριά είναι μέχρι εδώ. οκ. Να είναι ένας θεατής στην Αθήνα, οκ. Σε όλη είναι, αλλά μπορεί να είναι και ένας θεατής από εκεί. Αλλά ελπίζουμε να αποκτήσουμε fans. Ναι. Γιατί και ένας φαν μπορεί να γίνει από 1 σε 2, μετά σε 4. Και μετά θα πηγαίνει και θα γίνει από αυτός ο μεγάλος αριθμός που ξέρουμε. 1.000.000. Κρίμα είναι ρε παιδιά, τόσα χρόνια προσπαθώ και δεν έχω φτάσει τόσο ψηλά. Ξέχασα να σου πω, παιδιά. Τις προάλλες είχα έρθει ξανά με το Σταύρο εδώ πέρα. Και χωρίς να κάνουμε βίντεο, συγγνώμη παιδιά, anyways. Και είχα βρει εγώ βελτζίνι. Δεν βγάζει κάτι από εκεί. Και πρώτα την είχα ρίξει κάτω για να βρω μια βελτζίνι. Τι να λέω. 18 λεπτά γράφουμε. Οκ, σιγά βλέπω μέχρι τώρα κάποιος. Με το ζόρι 1 δευτερόλεπτο θα είδαμε. Αλλά όποιος βλέπει εδώ πέρα, μέχρι τώρα, μπα το Θεό, είστε τέλειοι απλά. Μπορεί να κλείσουμε και τώρα. Και να κάνουμε το part 4 σε λίγα λεπτά. Ή δεν ξέρω. Ή μια άλλη μέρα. Όντως. Εκεί μάλλον δεν έχω πει. Από εκεί είχαμε περάσει. Είχαμε. Γιατί εδώ πάρα πολλά έχει. Τραβάς ακόμα, Ναι. Ωραία. Πάμε, guys. Από εκεί ή από εκεί. Κάτσε λίγο. Αυτό εδώ πρέπει να το μετά εκεί να πάμε εδώ. Μπορείτε να κάνω λίγο βελτιώνει, δεν ξέρω γιατί. Ακόμα εδώ τα βέλτα. Θέλει. Δεν φοβάμαι τόσο πολύ τις ημέρες σε ένα απλά που κάνουν το πρωί. Γιατί έχω πλέον... Γιατί έχω φοβάμαι. Θα μπούμε εδώ. Θα σου πω αν έχει και το... Απολύτως μούτο. Τεράσου. Ωραία, θα το ανοίξω, εγώ θα το ανοίξω. Το ανοίξω.
Τραβάς βίντεο. Το απολύτως τίποτα. Absolutely. Περπατά. Ωραία. Πάμε άλλο ένα και κλείνουμε. Το Γιατί... τελευταίο είναι αυτό. Μάλλον. Γιατί μεγάλο αυτό το βίντεο είναι. Παιδιά, Από το πρώτο part. Το τελείωσες. Όχι. Όχι, ενώ μεγάλο είναι σε Το λεπτά. τελείωσες. Όχι ακόμη. Α, οκ. Αυτό θα είναι παιδιά το τελευταίο σπίτι. Το άλλο το κάνουμε σε part 4. Γιατί πολλά θα σας δείξαμε σήμερα. Είναι και μεγάλο. Αν δείτε. Και έτσι σας δείξαμε πολλά. Έλα. Όχι, δεν πρέπει να πω και να μην λέμε. Όχι. Α, Θα το πω που μου απομένει. λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, πατήστε like και εγγραφή και λέμε. Ωραία, να σας πω